Η Ορθοδοξία βιώνεται να ψηλαφείς, να ζεις, να είσαι ήρεμος, γεμάτος, καλυμμένος, αναπαυμένος, χαρούμενος, ευτυχισμένος, να ζεις από εδώ τον παράδεισο. Η σημερινή Κυριακή είναι η δεύτερη Κυριακή του Ματθαίου και είναι εξαιρετικά αφιερωμένη σε όλους τους Αγίους που διέλαμψαν εν το Αγιώνυμο Όρη, δηλαδή στους Αγιορείτες Πατέρες. Μία Κυριακή μετά τον Αγίο Πάντων και 2 Κυριακές μετά της Πεντηκοστής, η Εκκλησία μας θέλει να αποδείξει με τις εορτές αυτές των Αγίων Πάντων αλλά και πάντων των Αγιορειτών Πατέρων ότι το αποτέλεσμα της ενέργειας του Αγίου Πνεύματος είναι η αγιότητα. Όλοι λοιπόν οι Άγιοι Αγιορείτες, με πρωτοκορυφαίους των Αγιορειτών τον Άγιο Γρηγόριο τον Παλαμά, τον Αρχιεπίσκοπο Θεσσαλονίκης, και τον Άγιο Κοσμά τον Ετωλό, τον Ισαπόστολο και Ιεραπόστολο, αλλά και πάρα πολλούς άλλους Αγίους, εορτάζει σήμερα η Εκκλησία μας. Εξαιρετικά τιμάει και τους Αγίους που μαρτύρησαν για την πίστη μας. Εκτός δηλαδή από τους Οσίους, με 2 πρόσφατους Αγίους Αγιορείτες, τον Όσιο Πορφύριο τον Καυσοκαλυβίτη και τον Όσιο Παΐσιο τον Αγιορείτη, εκτός από τους Οσίους λοιπόν, έχουμε και τους Οσιομάρτυρες. Τιμώνται εξαιρετικά σήμερα σε μια ειδική ακολουθία που συνέγραψε ο Όσιος Νικόδημος ο Αγιορείτης, άλλος μεγάλος φωστήρας της Εκκλησίας μας και Αγιορείτης, και συμπλήρωσε ένας νεότερος, μακαριστός πλέον, υμνογράφος της Εκκλησίας μας, ο Γεράσιμος ο Μικραγιαννανίτης, έγραψε μία φοβερή ακολουθία για τους Αγίους Αγιορείτες Πατέρες και εξαιρετικά αφιέρωσε ύμνους οδές πνευματικές για τους μάρτυρες της πίστεως που μαρτύρησαν, όπως είπαμε και άλλοτε, επί κακόφρονος και λατινόφρονος αιρεσιάρχου Πατριάρχου Ιωάννου Βέκου, όπου προσπάθησε αυτός με τη συνοδεία του να αναγκάσει τους μοναχούς να προσκυνήσουν την παντόφλα του Πάπα. Αυτοί αρνήθηκαν και τους κατέκαψαν στα μοναστήρια που ήταν. Εκτός από τους Αγιορείτες Πατέρες, σήμερα η Εκκλησία μας συμπίπτει να εορτάζει και τη μνήμη του μαθητού του προφήτου Ηλία, τον προφήτη Ελισαίο, ο οποίος σαν άλλος Απόστολος του Κυρίου, όταν εκλήθη από τον προφήτη Ηλία να ακολουθήσει τον προφήτη, αμέσως εγκατέλειψε την εργασία που έκανε, συγκεκριμένα όργωνε τα χωράφια του, αμέσως εγκατέλειψε την εργασία και ακολούθησε τον προφήτη Ηλία. Αυτός είναι ο προφήτης ο οποίος εδέχθη ιστορικά και πνευματικά τη διπλή χάρη του προφήτη Ηλία. Όταν έφυγε ο προφήτης Ηλίας και του έδωσε τη μιλωτή του, δηλαδή το ρούχο που φορούσε ο προφήτης Ηλίας που ήταν σημάδι των προφητών, μαζί με τη μιλωτή εισέπραξε και διπλή τη χάρη του προφήτη Ηλία. Είναι από τους λίγους ανθρώπους, ειδικά της Παλαιάς Διαθήκης, που με τα θαύματα που έκανε συγκλώνησε τους ουρανούς. Ο προφήτης Ελισέος, προέρχομαι από μία ενορία, από την ενορία του προφήτη Ηλία, που η σημερινή ημέρα της εορτής του προφήτη Ελισαίου σήμαινε πολλά για την ενορία μας και σημαίνει για την ενορία μας. Τον τιμούσαμε ιδιαίτερα τον προφήτη Ελισαίο και έχω πολλά να καταθέσω στην αγάπη σας για αυτόν τον μεγάλο Άγιο. Αλλά σήμερα, αδελφοί μου, ούτε άλλα θα πω για τους Αγιορείτες Πατέρες, ούτε για τον προφήτη Ελισαίο, τουλάχιστον σε αυτήν την περίπτωση που σας μιλάω από εδώ.
επειδή η εβδομάδα αυτή συμπίπτει χρονικά με ένα τραγικό γεγονός για τη Θεσσαλονίκη μας. Σε λίγες ημέρες θα εορτάσουμε την ανάμνηση του μεγάλου σεισμού που έγινε στην πόλη μας και που τάραξε τις συνειδήσεις των ευλαβών και των ασεβών. Συνεχίζουμε, αδερφοί μου, στις ημέρες που ζούμε να ξεχνούμε τις χάριτες του Θεού και τις δωρεές του Αγίου Πνεύματος και την προστασία του Αγίου Δημητρίου, και αντί να πέφτουμε στα γόνατα και να παρακαλούμε το Θεό να μην ταράξει ξανά την πόλη μας και καμιά πόλη του κόσμου, εμείς αντιθέτως με τις ενέργειές μας, με τις πράξεις μας διαμορφώνουμε ένα κλίμα τιμωρίας. Πού ακούστηκε στην Ορθόδοξη Ελλάδα να υπάρχει δημοτικό συμβούλιο μιας πόλης που θα λάβει απόφαση να επιτρέψει σε ένα βρώμικο, κατασπυλωμένο, απέσιο φεστιβάλ δίθεν υπερηφάνειας να κάνει την παρουσία του στην πόλη του Αγίου Δημητρίου? Το Σάββατο 20 του μηνός θα κάνει την εμφάνισή του στην Μητρόπολη Θεσσαλονίκης, στο Δήμο Θεσσαλονίκης, το αισχρό φεστιβάλ Gay Pride των ομοφυλοφίλων, για το οποίο φεστιβάλ η Μητρόπολη Θεσσαλονίκης, όπως θα ακούσουμε και σε λίγο με ανακοίνωση, εξαιρετικά την Πέμπτη το βράδυ ετοιμάζει στο ναό της Αχυροποιήτου ειδική αγρυπνία. Να φωτίσει το λαό της Θεσσαλονίκης ο Κύριος και να μην δεχτεί μια τέτοια αισχρή βλασφημία προς το όνομα του Κυρίου και του Αγίου Δημητρίου. Είναι απαράδεκτο ο Δήμαρχος Θεσσαλονίκης, ο οποίος είναι και πρόεδρος της Αγιορείτικης Εστίας, που σήμερα εορτάζουμε τους Αγίους αυτής της εστίας, να δίνει την άδειά του, τις ευλογίες του, να συμμετέχει ο ίδιος σε αυτό το επέσχυντο πραγματικά φεστιβάλ. Για το λόγο αυτό θα ήθελα να πω στην αγάπη σας ότι γίνεται ένα μεγάλο παιχνίδι από τη νέα τάξη και τη νέα εποχή να επιβάλλουν στις συνειδήσεις των ανθρώπων και ένα άλλο φύλλο εκτός από των γνωστών και δημιουργημένων φύλων που έκανε ο Θεός. Πέρα από το άρεν και το θήλι μπαίνει και το τρίτο ουδέτερο γένος, το οποίο επιβάλλεται τόσο στις οικογένειες, τόσο στα σχολεία, όσο και στην κοινωνία μας ολόκληρη. Ξέρετε ότι στην Ευρώπη, την Ευρώπη που έχει βγάλει τη χριστιανική πίστη από μέσα της και από το σύνταγμά της, επιβάλλει η Ευρώπη με νομοθεσίες απαράδεκτες να μην ονομάζονται πλέον από εδώ και πέρα ούτε στα σχολικά βιβλία ο πατέρας και η μητέρα έτσι, ως πατέρας και μητέρα. Απογορεύεται δια νόμου πια στη Γαλλία, αλλά γονέας Α, γονέας Β, διότι ο πατέρας και η μητέρα μπορεί να είναι του ιδίου φύλου. Είδαμε πρόσφατα σε μια ευρωπαϊκή χώρα να παντρεύεται ο πρωθυπουργός της χώρας αυτής με έναν ομόφυλο. Βλέπουμε ότι η νέα τάξη βραβεύει τον κινεδισμό και την ομοφιλοφιλία. Θα σας έλεγα ότι ναι, η ομοφιλοφιλία είναι μια αμαρτία βαρύτατη, καταδικασμένη από την Εκκλησία, από τον Χριστό, από τους Αποστόλους, από τους Άγιους Πατέρες. Όμως προσέξτε τι θα σας πω, η ομοφιλοφιλία είναι ένα πάθος. Σαν πνευματικός έχω και ομοφιλόφιλους στο πετραχίλι μου που αγωνίζονται, που κλαίνε για το πάθος τους,
που μετανοούν, που ζητούν τη συγχώρηση του Θεού, που προσπαθούν να το ξεπεράσουν και ίσως δεν μπορούν. Προσωπικά, δυσκολότερο δαιμόνιο από το δαιμόνιο της ομοφυλοφιλίας δεν έχω συναντήσει. Ξεπερνάει και αυτό των ναρκωτικών, το δαιμόνιο της ομοφυλοφιλίας, διότι είναι δαιμόνιο, και οι αγιορείτες πατέρες που εορτάζουμε σήμερα το αποκαλούν το παρδαλό δαιμόνιο. Γι' αυτό, επειδή το είδαν ως παρδαλό, δηλαδή ποικιλόχρωμο, γι' αυτό και το σύμβολο του Gay Pride, αυτή είναι η παράξενη σημαία του ουράνιου τόξου, μας αναγάγει το νου στο δαιμόνιο το παρδαλό. Αλλά άλλο, αδελφοί μου, το πάθος. Πάθος είναι και η πολυφαγία και το κάπνισμα και η μοιχεία και η ομοφυλοφιλία. Πάθος. Άλλο να έχω πάθος το οποίο προσπαθώ να το παλέψω, να το νικήσω με τη βοήθεια του Θεού, και άλλο να το διαφημίζω και να σηκώνω τη σημαία της ανεξαρτησίας και να το προβάλλω στην κοινωνία σαν μία ενδεδειγμένη λύση, κίνηση και δρόμο για τα παιδιά μας. Γι' αυτό αντιδρούμε. Γι' αυτό λέμε όχι σε ένα τέτοιο επέσχυντο πάρτι και φεστιβάλ που γίνεται. Είναι σαν να σηκώνουν οι κτηνοβάτες και οι παιδαρεστές που υπάρχουν. Ξέρετε ότι η ευρωπαϊκή νομοθεσία επιτρέπει στα κράτη-μέλη της Ευρώπης, σε ορισμένα από αυτά, να έχουν δια νόμου από τη Βουλή μερικών ευρωπαϊκών κρατών κάτι περίεργα κόμματα, όπως για παράδειγμα η Βουλή της Ολλανδίας έχει κόμμα παιδεραστών. Στη Γερμανία δυστυχώς υπάρχουν οίκοι ανοχής με κτήνη. Αυτή είναι η Ευρώπη. Αυτή είναι η Ευρώπη. Και μας δίνει τα φώτα της η Ευρώπη. Αυτά όλα που γίνονται, τα φεστιβάλ, χρηματοδοτούνται από τη νέα εποχή και από τη νέα τάξη με πολλά χρήματα για να αλώσουν το φρόνημα της Ορθόδοξης Εκκλησίας, της Ορθόδοξης πολιτείας του έθνους μας. Μας βρήκαν σε μια αδυναμία με την κρίση και προσπαθούν να επιβάλλουν στο κεφάλι μας και στις οικογένειές μας ως φυσιολογική δήθεν μια άλλη ερωπή. Είναι ερωπή όμως προς την αμαρτία. Και ξεχωρίζω τον ομοφυλόφιλο και τον κάθε αμαρτωλό. Η Εκκλησία μας τον καλύπτει, τον σκεπάζει, τον αγκαλιάζει, τον δέχεται, παρακαλά για αυτόν, κλαίει για αυτόν. Και ειδικά αν δούμε τον αμαρτωλό αυτόν να κλαίει για τις αμαρτίες του, αμέσως προστρέχουμε με το πετραχύλι εμείς οι πνευματικοί να του διαβάσουμε την ευχή τη συγχωρητική, για να ξαναπροσπαθήσει να συγχωρηθούν οι αμαρτίες του και ελαφρύς να προχωρήσει στον δρόμο της ζωής. Άλλο αυτό και άλλο να σηκώσω σημαία και να διαφημίζω την αμαρτία και την βρωμιά μου. Αδερφοί μου, πραγματικά στην εποχή που ζούμε είναι ανεξέλεκτος ο διάβολος, πολεμάει ασύστολα τον άνθρωπο. Ας προσπαθήσουμε να βιώσουμε την Ορθοδοξία μέσα μας, ώστε να μην γίνουμε υποχείρια της νέας εποχής. Ακούω στις ημέρες μας ότι θα έρθουν πολλά τρελά πράγματα. Ήδη, δεν σας το κρύβω, θα σας το πω, υπάρχει ομάδα θεολόγων και ιεραρχών, παρακαλώ, που προσπαθούν μέσα από την Αγία Γραφή να βρουν ερίσματα που να πατήσει πάνω σε αυτά τα ερίσματα της Αγίας Γραφής δήθεν το σύμφωνο συμβιώσεως των ομοφύλων ζευγαριών και ο γάμος των ομοφυλοφύλων. Κάνουν συνέδρια για να βρούνε δήθεν χωρία από την Αγία Γραφή που να ευλογεί το γάμο των ομοφυλοφύλων, την καταστροφή της οικογένειας και της κοινωνίας δηλαδή. Ελπίζω αυτά ο Άγιος Δημήτριος
να μην τα δώσει σημασία, να μην μας ταρακουνήσει, να ψάλλουμε ταπεινά το όνομα του Κυρίου και να ευλογούμε το όνομα του Κυρίου ταπεινά, τον αμαρτωλό να τον αγκαλιάσουμε και την αμαρτία να την πολεμούμε. Αμήν.